Η Τίνος τιμά τον ποιητή Κωνσταντίνο Καβάφη σε ένα διήμερο αφιέρωμα στις 11 και 12 Οκτωβρίου. Μία προσέγγιση στο ιδιοφυές και βαθιά ανθρώπινο έργο του οικουμενικού ποιητή με ομιλίες, συζητήσεις, προβολές και βίντεο art, μουσική, εκθέσεις, θέατρο και παρουσίαση σπάνιου υλικού. Στόχος της εκδήλωσης είναι οι άνθρωποι του νησιού και όχι μόνο να ακούσουν και να στοχαστούν την ποίηση του Καβάφη μέσα από το λόγο και την καλλιτεχνική έκφραση αξιόλογων δημιουργών. Η Τίνος τιμά τον ποιητή Κωνσταντίνο Καβάφη. Σχεδιασμός, καλλιτεχνική επιμέλεια, Θέμης Ροδαμίτης. Οργάνωση, Ίδρυμα Τινιακού Πολιτισμού.